Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο των Greek Turf Managers και σήμερα θα σας δείξουμε την μηχανή μου που σας έχουμε πει ότι θα τη δείξουμε καιρό τώρα. Και εμείς κρατάμε τις υποσχέσεις μας, δεν είμαστε κάτι άλλο. Εννοείται. Αυτή παιδιά είναι η μηχανή του γκαζόν μου, ας πούμε, αφού πλέον δεν κουρεύουμε το τρακτέρ, καθώς όπως έχετε δει και στο προηγούμενο βίντεο είναι utility turf tractor πλέον, δεν φέρει κοπτικό από κάτω, mid mount deck, παίρνει παρελκόμενα είτε μπροστά είτε πίσω και επειδή αυτή τη στιγμή δεν έχω κοπτικό για το τρακτέρ που να μπαίνει είτε μπροστά είτε πίσω και δεν θέλω να βάζω το mid mount deck, κουρεύομαι αυτή εδώ. Είναι η MTD GS 53, έχει πλάτος κοπής 53 εκατοστά, διαθέτει και το σύστημα συλλογής. Ο κινητήρας είναι powered by Briggs και Stratton στα 150 κυβικά. Καλύτερες μηχανές στον κόσμο. Ναι, και εγώ αυτό συμφωνώ. Καλύτερες μηχανές στον κόσμο για τέτοια μηχανήματα και για μικρά τρακτέρ. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε, η μηχανή αυτή ήταν παρατημένη μέσα στον γκαράζ μου για αρκετά χρόνια. Το καλό είναι ότι ήταν μέσα στον γκαράζ παρατημένη και όχι έξω, οπότε δεν είχε ούτε υγρασία ούτε ήλιο. Το απόλυτο σκοτάδι. Οπότε γι' αυτό αργήσαμε κιόλας. Ήθελα να τη συμμαζέψω λίγο. Κούρεψα και χθες αυτό εδώ, το οποίο νομίζω το έχει κόψει αρκετά καλά. Ναι. Ακίνηνα που βλέπετε στο χλωτάπετά μου σημαίνει ότι θέλει περισσότερο πόντισμα. Ναι. Έχει, όπως είπα, και το σύστημα συλλογής, το οποίο δεν ξέρω ακριβώς τι χωρητικότητα έχει. Αλλά όταν είναι για άδειασμα έχω ένα ημιαναρτώμενο καρότσι που μπαίνει στο πίσω μέρος του τρακτέρ με δύο caster wheels που έχει πίσω. Και απλά έχω το τρακτέρ παρκαρισμένο σε ένα κεντρικό σημείο, τα αδειάζω πάνω και πάω και τα πετάω πίσω στα ζώα μου. Δεν είναι απαραίτητο βέβαια ότι τρώνε χορτάρι τέτοιο, αλλά εντάξει. Εγώ όταν είχα κότες το έριχνα εκεί πάντως. Κι εγώ εκεί το ρίχνω. Οι χήνες και οι γαλοπούλες, ναι, το τσιμπάνι. Και οι κότες μου το πηγαίνανε μαρούλι πάντως. Και εμένα μπορεί να το τρώνε και να μην το έχω δει. Πάμε να τη βάλουμε μπροστά. Λοιπόν, Το ιδιαίτερό της είναι ναι. ότι θέλει στην εισαγωγή εκεί που ήταν η φούσκα, την έχουμε βγάλει με τη φούσκα. Εδώ πέρα, κάτσε να Θέλει δείξει. ένα πακ, ένα παφ με το Ένα κομμεσέρ. τσίκι με τούτο εδώ το πράγμα. Ωραία, πάμε να ρίξεις λίγο αέρα να τη... Ένα έτσι, ένα έτσι. Να. Ένα καλό. Εδώ. Θα πάρει. Βάζουμε στροφές στο τέρμα. Ναι. Πήρε. Κύριε παιδιά, Ωραία. πάμε εκεί πέρα να ξεκινήσουμε να δούμε ένα σημείο όπως είναι. Απλά, τώρα θα ξαναπάρει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εγώ να δείξω ότι από εδώ είναι η ρύθμιση του ύψους. Αυτό το γρασίδι το κόβω τέρμα χαμηλά. Εδώ πέρα θα πάμε τέρμα ψηλά γιατί το έχω αφήσει να μεγαλώσει αρκετά. Πολύ καλά. Για να μου τον πάρει, θα πάρει λίγο. Λογικά. Ένα ψήφιξε αυτό. Κοιτάξτε να δείτε, όταν είναι ζεστή η μηχανή, επειδή το δοκίμασα και χθες, πόσες φορές να το Ναι, αλλά εμείς δεν την αφήσαμε να ζεστάθει, ούτε δευτερόλεπτα δεν την βάλαμε μπροστά. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα αφησιματάκι. Ωραία. Μπράβο. Λειτουργεί τώρα, έτσι. Ναι. Θα βάλω το στροφές στο τέρμα. Έλα δείτε.
βίντεο. Μην το σκοτώσουμε κι αυτό, να το εδώ πέρα είναι, οπότε θα πάμε λίγο πιο στην πολύ snacks. Ωραία. Εγώ να ενημερώσω τα αλλαγάκια της Παναγίτας, παιδιά, τσιμπάν. Ναι, όχι. Αλλά, Μπορεί να κάνω και βλακεία που την έσβησα. μάλλον. Πατάμε pause στο βίντεο, να πάω να τη φυσήξω και επανέρχομαι. Ναι. Επανήλθαμε, παιδιά, πάμε να δούμε το δικό της στο σύντομο. Όπως είδαμε, παιδιά, κάνει αρκετά καλό κόψιμο, ακόμα και, στο πιο ψηλή ρύθμιση. Κόβει σωστά, κόβει καθαρά. Ναι, το γλυκούλι. Νομίζω διαπιστώνεται και από την μπροστινή μεριά που έχω κόψει. Τώρα αυτά θα μας φύγει λίγο για να τα κόψουμε, γιατί είναι λίγο μεγάλα και δεν θα βάλουμε το τραχτέρα, αλλά δεν πειράζει. Εγώ είμαι ευχαριστημένος από το πώς κόβει, να δούμε και πώς θα μάζεψει. Να πω ότι το σύστημα συλλογής είναι πολύ καλή, δηλαδή δεν αφήνει κάτι να πέσει κάτω. Μόνο όταν σιγά σιγά ξεκινάει και φορτώνει πολύ, που το καταλαβαίνει. Κάτω να τη χαμηλώσω κιόλας με φύγει. Ωραία, ωραία. Μάζεψε Αρκετά πράγματα. αυτό. Εντάξει, δεν είναι πάρα πολύ, αλλά δεν κόψαμε και πολύ. Θα το ξαναβάλουμε στέλ. Λοιπόν, παιδιά, να πούμε ότι μπορούμε να κουρεύουμε και έτσι. Ναι. Να τα αφήνει κάτω σε μια γραμμή, άμα είναι μεγάλα τα χόρτα, άμα είναι μικρά. Άμα το κουρεύουμε συχνά. Εγώ το κάνω και λίγο έτσι το δικό μου για να τα βγάζει από πίσω, αλλά κάτω. Ναι, άμα έχεις κάτι, έναν ημάντα να το κρατάς, ναι, γιατί Εγώ η μάντα έχω βάλει, η μάντα ή σκηνή. Δεν θυμάμαι καν για την μηχανή μου, την έχω παρατημένη γιατί έχω το τραχτέρ τώρα. Να πούμε, παιδιά, ότι και το μακάλο του είναι έτοιμο. Ναι, να το κάνουμε. Οπότε θα το κάνουμε και αυτό. Έχω και πολύ ωραίο κλειδί, δεν θα κάνω spoil, έχω βάλει πολύ ωραίο μπρελό. Εγώ έχω βάλει μπρελό και 4 φάντα. Εγώ, αφού το είπες, το πω και εγώ, έχω βάλει μπρελό Grand Theft Auto GTA, γιατί μου αρέσει το GTA σαν παιχνίδι. Δύο πράγματα που έχω χάσει. Εδώ πέρα να πούμε έχω βάλει μια παγωροθήκη, παιδιά. Είμαι και ποδηλάτης, mountain biker, οπότε θέλω να έχω πάντα μια παγωροθήκη μαζί μου να έχω το νερό μου, δεν μπορώ. Εδώ πέρα είναι το ρυθμιστή των στροφών, το χειρόγκαζο. Ναι. Και να πούμε ότι η μηχανή αυτή εδώ πέρα είχε μια μανέτα. Η μανέτα αυτή ήταν για ένα μικρό διαφορικό που έχει, γιατί είναι και αυτοκίνητη. Αλλά επειδή έχει μπλοκάρει το Όπως και η διαφορικό, δικιά μου. ναι, επειδή έχει μπλοκάρει το διαφορικό, είπα τώρα να μην χαλάσω κι άλλα λεφτά και χρόνο να το φτιάξω. Δεν πειράζει, ούτως ή άλλως είναι και γυμναστική. Και δεν έχω θέμα, δεν είναι και τόσο βαριά η μηχανή. Εμένα επειδή είναι βαριά χωρίς διαφορικό δεν μπορούσα. Γι' αυτό την παράτησα. Γι' αυτό το λόγο διαφορικό. Να, εντάξει, σε κάποιες μηχανές κολλάει πολύ εύκολα το διαφορικό. Πάρα πολύ εύκολο. Σε μένα βγαίνει ο ημάντα στο λουρί από κάτω. Μπορούμε να το φτιάξουμε. Είναι εύκολο. Και στο τραχτέρ που μου βγαίνει συνέχεια θέλει αλλαγή, θα το Το αλλάξω. τραχτέρ σου βγαίνει από το κοπτικό. Και από τα δύο. Και από το κοπτικό και Και από το την drive γύριση. belt. Είναι ένα. Είναι ένα. Ένα είναι. Ένα. Όχι. Δεν είναι Εμένα ένα. έχει- Δύο είναι. Απλά παίρνει από Δύο. ένα. Από ένα διπλό παίρνει κίνηση. Έτσι. Ακριβώς. Από ένα διπλό παίρνει κίνηση. Λέω ναι, εντάξει, δεν γίνεται να παίρνει από. Οπότε, παιδιά, Έναν ημάντα. αυτή είναι η μηχανή. Λοιπόν, εντάξει, εδώ πέρα είναι για τα κάψιμα, τετράχρονη μηχανή. Οπότε μόνο βενζίνη εδώ. Και εδώ πέρα το λάδι της. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι λάδι παίρνει, αλλά θα το κοιτάξουμε. Και εδώ πέρα, άμα ξεβιδώσουμε, είναι το φίλτρο αέρα μέσα. Έχει χάρτινο φίλτρο αέρα που σπάνιο το βρίσκει σε τέτοιες μηχανές. Και είναι πολύ καλό Και εμένα. το φίλτρο αέρα. Ναι, και σένα. Καλά, και το τραχτέρα εμένα εννοείται, αλλά εντάξει, άλλο το τραχτέρα, άλλο η μηχανή. Στις καλές. Είναι πολύ υπάρχει καλά τα φίλτρο- χάρτινα τα. Φίλτρο από Φίλτρα. χαρτί. Εντάξει, έχει, Γιατί- θέλει κάτι μπαλώματα τον 10, αλλά τη δουλειά της την Εδώ κάνει. πέρα, να το δείξουμε. 8 επί.
Εγώ δεν έχω παράπονο από τη μηχανή μου. Είναι πολύ καλή. Ούτε εγώ από τη δικιά μου έχω. Είχα, τέλος πάντων. Εντάξει, το πιο καλό μηχάνημα είναι το τραχτέρ, αλλά χρειάζεσαι τη μηχανή. Γιατί δεν πρόκειται να κάνει Πρώτον για backup. μόνο το τραχτέρ. Γιατί άμα σου χαλάσει το τραχτέρ, Ναι. θα αφήσεις δηλαδή το χόρτο έτσι. Σε αυτή την Άκουσα. κατάσταση όχι. Ή άμα είσαι σαν και εμένα που το έχει το τραχτέρ για όλες τις δουλειές και σπάνια το κουτσάρι στο κοπτικό. και θες Εγώ κάτι για να χρησιμοποιώ κόβεις. το πατίνι για ένα ρημουλικό πράγμα. Τώρα φτιάχνω στο σχέδιο τρέιλερ από ένα πράγμα, μια πλατφόρμα εκεί πέρα που είχε μια από τα οικεία που είχε ροδάκια, αλλά θα τους βάλω ροδάκια πιο μεγάλα και θα την κάνω τρέιλερ για το πατίνι αυτό το σχέδιο. Να μεταφέρω πράγματα. Μιλάμε για μεγάλο, όσο είναι αυτό εδώ πέρα το της μηχανής, τέτοιο μέγεθος. Τώρα, παιδιά, δεν θυμάμαι Μεγάλο. ακριβώς πόσες ίντσες είναι. Λογικά πάει από μισή ίντσα, το τέρμα κάτω, ή μία ίντσα, μέχρι 7 το παραπάνω. Δεν θυμάμαι, δεν είμαι σίγουρος. Εντάξει, ίσως χρειαστεί να πάρω ένα μεγαλύτερο κάδο για Δεν ξέρω πίσω. αν ισχύει και για τη δικιά σου, αλλά στη δικιά μου κάθε κλικ που κάνει εκεί πέρα μια ίντσα. είναι μια ίντζα. Μπορεί και στη δικιά μου. Μπορεί και στη δικιά μου. Εντάξει, όπως είδατε εδώ πέρα, εμείς χρησιμοποιούμε αγγλικά και αμερικάνικα μηχανήματα, βρετανικά και αμερικάνικα. Γιατί Για είναι παράδειγμα, πάρα πολύ καλά. Ναι, το τραχτέρ μου είναι αμερικάνικο, εμένα το Murray LT60, τον Briggs και Stratton κινητήρα, το Macalloch. Ξέχασα εγώ να κοιτάξω τι προδιαγραφές έχει. Αν έχει αμερικάνικες ή ευρωπαϊκές, αν ξέρω εγώ λέει λίτρα ή γαλόνια και τέτοια. Εμένα είναι γαλόνια και έχει τις αμερικάνικες και τις αγγλικές που ήρθε πρώτα στην Αγγλία για να έρθει μετά στην Ελλάδα. Δεν έχω κανένα παράπονο στο τραχτέρ μου. Πολύ δυνατό. Και εμένα ούτε εγώ έχω, εγώ το θαυμάζω κιόλας. Λέω είμαι τυχερός που το έχω τρέχει. Και έχει και πολύ ισχυρό κινητήρα, έτσι. Ναι. Αλλά την καίει τη βενζινούλα του, δεν λέω. Εντάξει, εμένα, εντάξει, ας πούμε άμα πηγαίνω στη πέμπτη και λίγο πιο αργές σχέσεις, δεν έχει θέμα. Δηλαδή, θέλει να πηγαίνεις χαμηλές τροφές και την πιο γρήγορη σχέση στο κυβότιο και έτσι δεν γκες πολύ. Εγώ άμα το κατεβάσω κάτω από τη μέση τις στροφές, σβήνει. Ναι, Ναι. είναι το καρμπυρατέρ, θα το φτιάξουμε. Το έχω αλλάξει Ναι. πριν ένα χρόνο. Το ήξερα ότι είναι αυτό, αλλά το έχω αλλάξει. Γιατί πριν δεν ξεκίναγε καν και έκανε και ξέρεις, έπαιρνε και έσβηνε. Κατάλαβες, Ναι. έχανε power. Εκεί πέρα, παιδιά, μπροστά πάει το καλώδιο και το μπουζί στη δική μου μηχανή. Ναι, και στη δικιά μου κάπως έτσι. Αν και νομίζω η δικιά μου είναι εδώ, αντί για εδώ. Μην το πιάσω κιόλας γιατί μπορεί να Και από καίει. την άλλη μεριά είναι η εξάτμιση, εντάξει. Εντάξει, είναι μηχανούλα που σε κάνει να σου αρέσει να κόβεις χορτάρι, είναι ωραία. Δεν είμαι σίγουρος, δεν θυμάμαι γιατί τη δικιά μου σου ξαναλέω είχα να τη χρησιμοποιήσω 5 χρόνια. Εμένα πρέπει να είναι η εξάτμιση από εδώ και το φίλτρο αέρα από εκεί. Εντάξει. Όχι, Εντάξει, μαλακίες δεν λέω, από έχει εκεί είναι και η δικιά μου, ναι. Το θυμάμαι γιατί μια φορά όταν ήμουν μικρός είχα καεί. Εσένα τι κινητήρα έχει? Εμένα έχει Briggs & Stratton, δεν ξέρω ακριβώς προδιαγραφές του, 3 άλογα. 3 άλογα και 150 κυβικά. Σαν αυτή δηλαδή. Ναι. Εντάξει. Αυτή μπορεί να έχει και λίγο παραπάνω. Εντάξει, φαίνεται ότι έχει λίγο κινητήρα, λίγο πιο. Είναι σίγουρα και πιο μεγάλος τη δικιά μου. Βγάζει εύκολα σχετικά μεγάλη έκταση αυτή η μηχανή εδώ πέρα. Για το σπίτι σου είναι ό,τι καλύτερο. Ναι. Εντάξει, δεν θα την βάλω από κάτω στο κτήμα, από κάτω θα βάλω το τραχτέρ, αλλά εδώ πέρα θα την κάνει τη δουλειά. Από κάτω στο κτήμα είναι θέλει τραχτέρ, εντάξει. Θα βάλω το LT60 από κάτω. Και εγώ εκεί πέρα που έχω έναν άδειο χώρο στο οικόπεδό μου, τον έχεις δει. Πιστεύω με το Ναι. που μπαίνει μέσα αριστερά. Ναι. Αν και τον αξιοποίησα, έβαλα ελιές. Α, μπράβο. Και μπορεί να βάλω και τίποτα άλλο. Εκεί πέρα εγώ να κουρεύω το τραχτέρ γιατί με τη μηχανή δεν μπορείς εκεί πέρα. να πας. Ναι. Ναι. Και επίσης να πούμε, είδατε σε εμάς, έβαλα ένα μαλακό ξυλάκι από τη ΣΥΚΑ. Δεν ενδείκνεται γενικότερα να μασάνε τέτοια αυτές οι μηχανές. Όχι. Τις χρησιμοποιούμε μόνο για χορτάρι και μόνο. Εμείς το Γιατί κάναμε έχουν για τις πολύ ανάγκες ευαίσθητο του. Για μαχαίρι. εκπαιδευτικούς σκοπούς που το λένε. Ναι, και μην το κάνετε ποτέ στο σπίτι. Και καλό είναι μετά από κάθε κούρεμα να την γυρνάτε λίγο με προσοχή στο κινητήρα. Όμως Εμένα, καθαρίζεται από άκου κάτω. να δεις, άκου Και να πάντα δεις. σβηστή εννοείται. Εμένα, η δικιά μου, έχει πάρει από κάτω ένα γκορμό και κόβει και το μαχαίρι στα 2. Ναι. Έσπασε. Και έφυγε από κάτω. Και να πούμε ότι εντάξει, μια φορά στο Αλλά τόσο καλό δεν να είναι και ότι προχωρήσουμε πιο το ακίνδυνο μαχαίρι. αυτό, γιατί θα μπορούσε να φύγει, έτσι, Ναι. να πεταχτεί Ναι. το κομμάτι το σπασμένο. Ναι.
Εντάξει, μια φορά στο τόσο καλό είναι να τροχίζουμε και το μαχαίρι. Ναι. Και εγώ το κάνω. Όλοι πρέπει να το κάνουν. Όλοι. Γιατί αλλιώς να κόψει. Ναι. Αλλιώς θα το μασάει το γρασίδι μετά και θα το κυτρινίζει όλο τον γκαζόν. Και Οπότε- αυτό δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να συμβαίνει. Ναι, γιατί θέλουμε τον γκαζόν μας έτσι να δείχνει πολύ ωραία. Να μην είναι κυτρινισμένο. Σε μένα σε πολλά σημεία είναι κυτρινισμένο γιατί πατάνε και τα μάξια στο δικό Ναι. μου βέβαια. Γιατί έχουμε πάνω που μένει η θεία μου και ο θείος μου δεν έχουν γκαράζ. Ναι. Θα φτιάξουν αλλά δεν έχουν ακόμα γκαράζ, οπότε τα βάζουν στο χορτάρι. Κατάλαβες. Ναι. Οπότε αυτά, παιδιά, αυτή ήταν και η δική μου μηχανή. Θα κάνουμε βίντεο και το δικό μου Ναι. το τρακτεράκι. Επίσης δεν ξέρω άμα το πατινάκι μου μπουρδελιάστηκε λίγο γιατί έκανα εκεί πέρα κάτι, προσπαθούσα να βάλω ένα ηχοσύστημα. Μαλακίστηκα λίγο και το έκαψα. Αλλά να σας πω την αλήθεια δεν φταίω εγώ γιατί εγώ απλά έβαλα και έβγαλα τα καλώδια. Το ηχείο ήταν ξεχωριστό σύστημα. Ξεχωριστή μπαταρία, ξεχωριστό controller, ξεχωριστό μεγάφωνο. Εγώ απλά έβγαλα το καλώδιο μια φορά και το έβαλα. Ωραία. Ρε, που δεν έπρεπε να πάρω την εταιρεία στην εγγύηση γιατί τα καλώδια εκεί πέρα ήταν ξεγυμνωμένα από την αρχή με το που το πήρα. Κουκκιρίν G3 είναι το μοντέλο για όσους ενδιαφέρονται. Είναι πάρα πολύ καλό. Αλλά άμα θέλετε καλές αναρτήσεις G2. Θα τα πούμε αυτά και στο On Wheels τέλος πάντων. Το κανάλι μου το άλλο. Yeah. Αυτά. Αυτά, παιδιά, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.